Βρισκόμαστε μόλις 400 μέτρα από το σταθμό μετρό Κάτω Πατήσια, σε ένα ακίνητο που αποτελεί την επόμενη επενδυτική σου ευκαιρία. Αυτό το διαμέρισμα 52 τετραγωνικών αποτελείται από ένα υπνοδωμάτιο, hall, τον χώρο της κουζίνας, μπάνιο και πατάρι και τέλος το σαλόνι. Όπως φαίνεται και από το βίντεο, το υπνοδωμάτιο και το σαλόνι αποτελούν τα πιο φωτεινά σημεία στο διαμέρισμα. Συνοψίζοντας, βρισκόμαστε σε ένα διαμέρισμα 52 τετραγωνικών έτος κατασκευής 1971, στην πολυκατοικία υπάρχει ασανσέρ και πωλείται 72.800 ευρώ. Αυτό το ήσυχο και φωτεινό διαμέρισμα σε περιμένει. Γράψε μας Κάτω Πατήσια για να επικοινωνήσουμε μαζί σου.